Να πούμε ο αρχιτέκτονας του διαφορετικού, θα έλεγα εγώ, Πανιωνίου από ό,τι σας είδαμε τον τελευταίο παιχνίδι που χάσατε 2-0. Μια εντελώς διαφορετική εικόνα, μια ανανεωμένη ομάδα, μια ομάδα η οποία ήξερε, πάταγε και ήθελε με το παραπάνω αυτό που πήρε σήμερα, και δεν ξέρω ποια είναι η δική σας γνώμη, αν αυτό περιμένατε από την ομάδα σας. Καταρχάς ξέραμε ότι θα γίνει ένα πάρα πολύ καλό παιχνίδι, γιατί παίζαν δύο πολύ καλές ομάδες και δίκαια βρίσκονται εκεί που βρίσκονται και διεκδικούν την άνοδο. Ήταν το πρώτο μας παιχνίδι για τη διαδικασία των play-offs, αλλά αυτό που είπαμε στα παιδιά ότι είναι ένα παιχνίδι. Δεν υπάρχουν 6, δεν κοιτάμε τίποτα, μόνο αυτό το παιχνίδι, αν θέλουμε να έχουμε συνέχεια, γιατί γνωρίζουμε ότι η Καλαμάτα είναι μια ομάδα η οποία δύσκολα χάνει. Άρα προετοιμαστήκαμε όλη τη βδομάδα για να αντιμετωπίσουμε έναν αντίπαλο τον οποίο έχουμε παίξει δύο αναμετρήσεις και ξέρουμε τα υπέρ και τα κατά, όπως ξέρει και ο αντίπαλος. Θεωρώ ότι η βάση πλάνου πήγαμε πάρα πολύ καλά, τα παιδιά δείξανε μια σοβαρότητα την οποία ήταν όλη τη βδομάδα. Ξέραν ότι αν θέλουμε να διεκδικήσουμε κάτι πρέπει να κερδίσουμε αυτό το παιχνίδι, και πιστεύω ότι όλα τα παιδιά που αγωνίστηκαν πιάσαν το maximum της απόδοσης για να μπορέσουμε να πετύχουμε μια νίκη που λέει πολλά αλλά και τίποτα. Εγώ δεν είμαι ένας άνθρωπος ο οποίος θα μείνω στο παιχνίδι αυτό. Το παιχνίδι αυτό από τώρα έχει τελειώσει για μένα, κοιτάμε το επόμενο, γιατί είμαστε μια ομάδα που εμείς για να πετύχουμε το στόχο μας πρέπει να κερδίσουμε όλα τα παιχνίδια, πρώτον, και δεύτερον η απόδοσή μας να είναι σε πάρα πολύ υψηλό επίπεδο. Συγχαρητήρια στην Καλαμάτα, συγχαρητήρια στην ατμόσφαιρα, γιατί δημιουργήσαν μια ατμόσφαιρα πάρα πολύ καλή, και έτσι πρέπει να είναι το ποδόσφαιρο, γιατί μόνο έτσι έχουν μέλλον οι ομάδες. Εγώ θα το γυρίσω τώρα και πάλι σε εσάς. 5 λεπτά πριν τελειώσει το παιχνίδι, σας παρατήρησα πάρα πολλές φορές να προσπαθείτε να μεταφέρετε μία ηρεμία στην ομάδα σας. Νομίζω ότι και ο coach με αυτή τη συμπεριφορά παίζει και αυτός εντός αγωνιστικού. Η ηρεμία είναι το βασικό, δηλαδή λέμε καθαρό μυαλό. Για να υπάρχει καθαρό μυαλό σε όλη τη διάρκεια του παιχνιδιού πρέπει να υπάρχει ηρεμία. Προσπαθώ πρώτα να το κάνω για τον εαυτό μου, και εφόσον πετυχαίνω για τον εαυτό μου προσπαθώ να το μεταδώσω, αλλά είναι ένα κομμάτι που φέρνει την επιτυχία ενός αποτελέσματος σε ένα ποδοσφαιρικό παιχνίδι, το καθαρό μυαλό, για να μπορεί να διαχειριστεί από την αρχή μέχρι το τέλος θετικά, αρνητικά πράγματα, να το διαχειρίζεται και να κοιτάει μόνο το στόχο που είναι το αποτέλεσμα. Και κλείνοντας, επειδή συνέβη μπροστά μου και οφείλω να το σχολιάσω, ο ποδοσφαιρικός πολιτισμός με τον οποίο τελείωσε η κανονική διάρκεια του πρωταθλήματος, και μιλάω για τη σχέση τη δική σας με τον κύριο Βοσνιάδη, από εκεί που το αφήσατε, εκεί το συνεχίσατε, θα ήθελα και το σχόλιο σας. Καταρχάς, ο Αλέκος είναι ένας φίλος και ένας πολύ καλός προπονητής και συνάδελφος. Οι σχέσεις μας είναι άριστες, τέτοια παιχνίδια έχουμε κάνει πάρα πολλά. Χαίρομαι που αντιμετωπίζω ένα πάρα πολύ καλό προπονητή, γιατί μπαίνουν δυσκολίες, όπως πιστεύω και εγώ του βάζω δυσκολίες. Δεν έχουμε να χωρίσουμε τίποτα, μόνο το αποτέλεσμα ενός ποδοσφαιρικού παιχνιδιού. Το αξίζετε, καλή συνέχεια, και μακάρι να βλέπουμε τέτοια παιχνίδια τα οποία ανεβάζουν και το επίπεδο, αλλά χαίρεται και ο κόσμος να τα βλέπει. Σας ευχαριστώ και εγώ, να είστε καλά. Τώρα νομίζω εσχεμένα σε έχουν φέρει εδώ, γιατί από εκεί που το αφήσαμε, εκεί το συνεχίζουμε για γούρι. Το είχα πει. Καλησπέρα σε όλους τους ακροατές. Μια τεράστια νίκη για εμάς. Μπορέσαμε και αλλάξαμε το τσιπάκι, όπως είχα πει και τότε την προηγούμενη φορά που είχαμε χάσει, ότι ο Πανιώνιος θα πρέπει να δείξει αυτό που πρέπει να είναι και ορίζει ο σύλλογος στα play-off. Αρχικά να δώσω συγχαρητήρια και στην Καλαμάτα, είναι μια πολύ καλή ομάδα και υπέροχη ομάδα, και αυτό δίνει αξία στη νίκη μας. Είναι ένας πολύ υγιής ανταγωνισμός ανάμεσα σε δύο κορυφαίες ομάδες της Β' κατηγορίας αυτή τη στιγμή, και θα πάει μέχρι τέλους, πιστεύω, έτσι όπως ήρθε και στο σημερινό αποτέλεσμα το θέμα ανόδου. Αρχικά να δώσω συγχαρητήρια και στους παίχτες μου και στους παίχτες μου, γιατί ήταν πραγματικά ένας πολύ δύσκολος αγώνας σε ένα πολύ γεμάτο γήπεδο, όπως πρέπει να είναι. Και θα πω ότι τώρα ξεκινάνε τα δύσκολα για εμάς. Έχουμε άλλους 5 αγώνες τελικούς. Κοιτάμε ξεχωριστά, όπως έχω ξαναπεί, τον κάθε αγώνα, γιατί όλοι δίνουν 3 πόντους, και εύχομαι να είμαστε εμείς που θα πανηγυρίσουμε στο τέλος. Έχοντας πάντως την εικόνα στο μυαλό μας, έτσι όπως τελείωσε η κανονική διάρκεια του πρωταθλήματος, με αυτό που είδαμε σήμερα για την ομάδα του Πανιωνίου, νομίζω ότι έχουν αλλάξει πάρα πολλά πράγματα γενικώς και στο μυαλό αλλά και στα πόδια σας εντός αγωνιστικού χώρου.
Πώς το καταφέρατε αυτό σε τόσο μικρό χρονικό διάστημα? Η αλήθεια είναι πως προσγειώσαμε αυτό το παιχνίδι σαν τελικό για μας. Δεν κοιτάξαμε καν τα play-off, μόνο αυτό το παιχνίδι. Ήταν το τελευταίο μας χαρτί, γιατί σε περίπτωση που δεν κερδίζαμε σήμερα ήταν πολύ δύσκολο το να διεκδικήσουμε ξανά την άνοδο. Οπότε για μας ήταν τελικός. Προσεγγίσαμε το παιχνίδι όπως έπρεπε να το προσεγγίσουμε. 2 εβδομάδες τώρα δουλέψαμε πάρα πολύ σκληρά και προσιλωμένα για αυτό το παιχνίδι και δόξα τω Θεώ τα καταφέραμε. Να ευχηθούμε καλή συνέχεια και να ευχηθούμε πάντα τέτοια παιχνίδια με τέτοιο επίπεδο να τα βλέπει ο κόσμος και να τα παρακολουθεί όπως σήμερα. Αυτό ακριβώς. Υγιής ανταγωνισμός. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά.